Γεια σας. Το όνομα μου είναι Τρίσταν και είμαι μάγος και μουσικοσυνθέτης. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι μαζί σας για να μοιραστώ κάποιες σκέψεις συνοδευόμενες από μερικά κομμάτια μαγείας. Έστω από απόσταση, έστω διαδικτυακά. Άλλωστε, ακόμα και αυτή η μορφή επικοινωνίας είναι μια σπουδαία δυνατότητα που μας προσφέρει η τεχνολογία στην εποχή μας. Οι μέρες που ζήσαμε πρόσφατα φαντάζομαι ότι αποτέλεσαν μια διαφορετική εμπειρία για τον καθένα. Κάποιοι βρήκαν χρόνο για ηρεμία και σχετική χαλάρωση. Κάποιοι αντιμετωπίσανε σοβαρά προβλήματα και κάποιοι βιώσανε ταυτόχρονα και τις θετικές αλλά και τις αρνητικές επιπτώσεις των γεγονότων. Όλοι όμως λίγο πολύ αναρωτηθήκαμε ποιο είναι το μέλλον και ποια είναι η θέση μας σε αυτό. Και ίσως τελικά η περίοδος αυτή να χαρακτηρίζεται κυρίως από μια έντονη ανησυχία που μοιάζει σαν μια ανάγκη αντιμετώπισης μιας κρίσης. Μια κατάσταση που απαιτεί επανεκτίμηση και επανεκκίνηση. Κατά τη διάρκεια της ζωής μας βιώνουμε αμέτρητες τέτοιες κρίσεις. Όχι μόνο σε κοινωνικό, αλλά και σε προσωπικό, εσωτερικό επίπεδο. Οφείλουμε να πεθάνουμε αρκετές φορές, ενώ συνεχίζουμε να ζούμε, είχε πει ο Φρίντριχ Νίτσε. Έτσι, κάθε περίοδος προβληματισμού είναι ένα στάδιο όπου μπορεί να συμβεί ένας μικρός θάνατος και μοιραία μία μικρή γέννηση. Να αφήσουμε κάτι πίσω και στη θέση του να έρθει κάτι καινούριο, μία εποχή εξελεγκτικής μεταμόρφωσης. Προσωπικά, κάθε φορά που βρίσκομαι σε μία τέτοια εποχή, το πρώτο πράγμα που κάνω, σχεδόν ενστικτωδώς, είναι να επιστρέφω στην αρχή, στην αφετηρία. Εκεί που ξεκινάει ο δρόμος. Με αυτή την αφορμή, λοιπόν, θα ήθελα να σας ταξιδέψω λιγάκι πίσω στο χρόνο και να σας παρουσιάσω το πρώτο καταγεγραμμένο μαγικό τέχνασμα στην ιστορία της ταχυδακτηλουργίας. Παρουσιάζεται συνήθως με 3 κύπελα, 3 μπάλες και ένα μαγικό ραβδί. Επειδή όμως θέλω να είναι απλό και κατανοητό αυτό που θα παρακολουθήσετε, θα χρησιμοποιήσω μόνο ένα ξύλινο κύπελο, μία μάλινη μπάλα και φυσικά ένα ξύλινο μαγικό ραβδί. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω τη δική μου εκδοχή αυτού του μοναδικού τεχνάσματος. Ξεκινάει σαν ένα παιχνίδι, όπως και από πλάνηση. Βάζω την μπάλα στο κύπελο και εσείς πρέπει να μαντέψετε αν η μπάλα βρίσκεται κάτω από το κύπελο ή στο χέρι μου. Αρκετά απλό. Ας ξεκινήσουμε τότε. Πού πιστεύετε ότι βρίσκεται η μπάλα? Στο κύπελο ή στο χέρι μου? Όποια και να είναι η απάντηση, δεν έχει καμία σημασία, γιατί αυτή τη στιγμή η μπάλα δεν είναι ούτε κάτω από το κύπελο, ούτε μέσα στο χέρι μου. Είναι στο μοναδικό μέρος που ίσως δεν περιμένατε. Κάτω από το καπέλο. Υποψιάζομαι ότι σκέφτεστε κάπως την έβαλε κρυφά εκεί πέρα. Μην ξεγελιέστε όμως, να είστε σίγουροι θα μπορούσε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μπροστά στα μάτια σας η μπάλα να εξαφανιστεί από το χέρι, να βρεθεί κάτω από το κύπελο, από εκεί ξαφνικά με ένα μαγικό χτύπημα να εξαφανιστεί για άλλη μια φορά, να επιστρέψει στο χέρι και γιατί όχι σε ένα βλεφάρισμα, το ραβδί να εμφανιστεί στη θέση της μπάλας και η μπάλα εκεί που ήταν το ραβδί. Και τώρα υποψιάζομαι ότι σκέφτεστε τίποτα. Ας το κάνουμε όμως ακόμα πιο απλό. Αν πάρω την μπάλα και τη βάλω στη τσέπη μου, θα παρατηρήσετε ότι πάντα επιστρέφει στο κύπελο. Όπως η σκέψη μας επιστρέφει σε αυτό που έχει μάθει να ξέρει. Άλλοτε καθυστερεί, όμως το τέλος καταλήγει σχεδόν πάντα εκεί, στην ίδια ψευδέστηση. Αυτό που μας διδάσκει λοιπόν η τέχνη της μαγείας είναι ότι η λογική καταρρίπτεται από τους κανόνες της. Συνεπώς, δεν υπάρχει λόγος να μένουμε εγκλωβισμένοι κάτω από ένα κύπελο που αποκαλούμε λανθασμένα λογική, ούτε να ζούμε στη σκιά της πιο ανεξέλεγκτης φαντασίωσης. Γιατί τότε η ψευδέστηση είναι εξαπάτηση, από προσανατολισμός. Εάν όμως δεχτούμε πως η λογική είναι αποτέλεσμα της δικής μας αντίληψης, τότε ίσως μπορέσουμε να βιώσουμε ένα διαφορετικό ταξίδι. Ένα έναο ταξίδι που σε κάθε βήμα θα μας βρίσκει, έστω λίγο, διαφορετικούς. Μεταμορφωμένους. Γιατί μόνο τότε η ψευδέστηση μπορεί να γίνει αληθινή μαγεία. Η τέχνη της μαγείας, λοιπόν, αν και φαινομενικά εκμεταλλεύεται τα κενά του ανθρώπινου συστήματος, ταυτόχρονα μας υπενθυμίζει ότι η αντίληψη είναι το κλειδί που ανοίγει τους οριζοντές μας, κατευθύνοντας αποφάσεις, επιλογές, το πώς και το πού ξοδεύουμε το χρόνο μας και γενικότερα
το πώς αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο γύρω μας. Η αντίληψη ορίζει την ποιότητα της ζωής μας. Και αν θέλουμε να την διευρύνουμε, πρέπει να δεχτούμε αρχικά ότι ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο μυστήρια. Μυστήρια που βρίσκονται σε κάθε ίχνος ύπαρξης και βιώνονται με όλες μας τις αισθήσεις και όλο μας το είναι. Ο ίδιος ο Albert Einstein είχε πει: «Η πιο ωραία εμπειρία που μπορούμε να έχουμε είναι το μυστηριώδες. Είναι το πρωταρχικό συναίσθημα που βρίσκεται στη βάση της αληθινής τέχνης και της αληθινής επιστήμης». Θα σας παρουσιάσω ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια μαγείας, χρησιμοποιώντας μόνο 1, 2, 3, 4 κέρματα. 4 αμερικάνικα μισοδόλαρα. Τα κέρματα αυτά συμβολίζουν τα 4 βήματα για να βιώσει κάποιος τη μαγεία. Το πρώτο είναι η εισαγωγή. Θα εξαφανιστεί από το αριστερό μου χέρι και θα εμφανιστεί στο δεξί. Μια διαδικασία που θα είναι γρήγορη, αόρατη και άξια να κερδίσει την προσοχή σας. Το δεύτερο κέρμα, ακολουθώντας το ίδιο μονοπάτι, θα καταλήξει στον ίδιο προορισμό. 3 κέρματα στο ένα χέρι, 1 στο άλλο. Για άλλη μια φορά δεν θα το δείτε, αλλά καθώς οι αισθήσεις σας οξύνονται, ίσως το ακούσετε. Μέχρι στιγμής όλα καλά. Το τρίτο κέρμα θα εξαφανιστεί μπροστά στα μάτια σας. Γι' αυτό μην βλεφαρίσετε για να μην χάσετε τη στιγμή που η μαγεία ξεκινάει ακριβώς σε αυτό το σημείο και τελειώνει εδώ. Με το 1, με το 2, το 3. Θα μπορούσαμε να τελειώσουμε εδώ. Όμως μαγεία σημαίνει να βιώνεις κάτι απίστευτο με όλες τις αισθήσεις. Και τα προηγούμενα βήματα μας οδήγησαν σε αυτήν ακριβώς τη στιγμή. Και μιας και δεν έχω κάποιον από εσάς μαζί μου, θα ζητήσω τη βοήθεια του φίλου μου, του Δήμου. Δήμο, μπορείς να έρθεις να μας βοηθήσεις? Ναι, βεβαίως. Τέλεια. Να σας πω σε αυτό το σημείο ότι ο Δήμος, εκτός από εξαιρετικός φίλος, είναι ένας σπουδαίος καλλιτέχνης, φωτογράφος, μάγος και φυσικά να τον ευχαριστήσω για την χρήσιμη βοήθειά του σε αυτό το σημείο. Δήμο, μετά τη διαφήμιση που σου έκανα, μπορώ να έχω το χέρι σου, παρακαλώ πολύ, και μέτρησε μαζί μου. 1, 2, 2, 3, 3 και φυσικά 4. 4. Θα πάρω το τέταρτο κέρμα, κλείσεις σφιχτά το χέρι σου, χωρίς να με χτυπήσεις, και παρατηρήστε πώς αυτό το κέρμα θα γίνει αόρατο και θα επιστρέψει μαζί με τα άλλα. Άνοιξες παρακαλώ και μέτρησε. 1, 2, 3, 4. Και αυτό είναι μαγεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δήμο. Πριν προχωρήσουμε παρακάτω, θα σας δώσω λίγο χρόνο για να βρείτε μια τράπουλα. Θα σας χρειαστεί, γιατί πολύ σύντομα θα δημιουργήσετε μόνοι σας τη μαγεία, από τη θέση που βρίσκεστε. Σηκωθείτε λοιπόν και βρείτε μια τράπουλα. Θα σας περιμένω για 1 λεπτό περίπου. Πάμε!
Είμαστε έτοιμοι νομίζω να ξεκινήσουμε κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Το μόνο που θα χρειαστεί είναι να ακολουθήσετε τις οδηγίες μου. Διαλέξτε μία τετράδα όμοιων φύλων και μετακινήστε την έξω από την τράπουλα. Μπορεί να είναι τα εξάρια, οι ντάμες, η άση, δεν έχει καμία σημασία. Όποια τετράδα θέλετε. Προσωπικά θα διαλέξω τους ρηγάδες. Σας αγαπώ κιόλας. 2, 3 και 4. Πολύ ωραία. Τοποθετήστε κάθε φύλλο μπροστά σας ανοιχτά, το ένα δίπλα στο άλλο. Πολύ ωραία. Τα σύμβολα που βλέπετε αντιστοιχούν στα 4 σημαντικότερα πράγματα στη ζωή. Το κούπα συμβολίζει την αγάπη. Το σπαθί τη γνώση, το καρό τον πλούτο και το μπαστούνι τον θάνατο. Κοιτώντας τα χαρτιά που βρίσκονται μπροστά σας, θα ήθελα να φέρετε στο μυαλό σας ένα μεγάλο όνειρο που δεν έχετε υλοποιήσει. Ένα όνειρο που συμβαδίζει με αυτά τα σύμβολα. Είναι φτιαγμένο από αγάπη, γνώση, σας κάνει να αισθάνεστε πλήρεις και πλούσιοι και φυσικά δεν θα θέλατε να φύγετε από τη ζωή χωρίς να το έχετε εκπληρώσει. Ξέρω, ακούγεται μακάβριο, αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Σκεφτείτε λοιπόν ένα τέτοιο όνειρο που είναι τόσο σημαντικό για εσάς. Πολύ ωραία. Ξεκινώντας από τα αριστερά σας, πάρτε 4 τυχαία φύλλα και τοποθετήστε τα κλειστά πάνω στο πρώτο. Άλλα 4 φύλλα πάνω στο δεύτερο. Επίσης 4 στο τρίτο. Και τέλος 4 φύλλα στο τέταρτο. Την υπόλοιπη τράπουλα δεν θα τη χρειαστείτε, οπότε απομακρύνετε έτοιμη. Λοιπόν, τετραγωνίζουμε τα πακέτα. Τώρα, πάρτε το πρώτο πακέτο που βρίσκεται στα αριστερά σας και τοποθετήστε το είτε πάνω είτε κάτω από το δεύτερο. Στη συνέχεια, ανακατέψτε. Αφού τελειώσετε, αφήστε το κάτω. Θα κάνουμε το ίδιο και με τα άλλα δύο. Το τρίτο, πάνω ή κάτω από το τέταρτο και ανακατεύουμε. Σαν συνταγή μαγειρικής ακούγεται. Ωραία. Μισό λεπτάκι. Ακουμπήστε το κάτω. Τώρα, διαλέξτε μία από τις δύο στήλες, όποια θέλετε, και γυρίστε τη ανάποδα. Με αυτόν τον τρόπο. Αφήστε ένα κενό ανάμεσά τους. Πάρτε το πρώτο φύλλο από όποια στήλη θέλετε και τοποθετήστε το στη μέση. Έπειτα, πάρτε το πρώτο φύλλο της άλλης στήλης και βάλτε το πάνω από το μεσαίο. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία εναλλάξ, παίρνοντας ένα φύλλο από κάθε στήλη, δημιουργώντας μία ενιαία στίβα πολύ καλά ανακατεμένη. Μέχρι να τελειώσουν όλα τα φύλλα, σιγουρευόμαστε ότι έχουν ανακατευτεί απόλυτα. Τετραγωνίζουμε και τοποθετούμε τη στίβα στα αριστερά μας. Τώρα, κόβουμε περίπου το 1/3 ακριβώς δίπλα. Και ξανά από το αριστερό πακέτο κόβουμε και τα αφήνουμε παραδίπλα. Με αυτόν τον τρόπο διαχωρίζουμε τελείως τα επίπεδα της τράπουλας. Το πρώτο πακέτο, το αριστερό δηλαδή, πάνω από το δεύτερο και όλο μαζί πάνω από το τρίτο. Θα επαναλάβουμε άλλη μια φορά τη διαδικασία. Κόβουμε δίπλα. Ξανά από την αριστερή στήλη, κόβουμε παραδίπλα. Πρώτο πάνω από το δεύτερο και όλο μαζί πάνω από το τρίτο. Σηκώνουμε την τράπουλα στα χέρια μας. Ανοίξτε τα φύλλα και παρατηρήστε. Κάθε ένας από εμάς έχει δημιουργήσει ένα δικό του χαοτικό σενάριο. Γυρίστε την τράπουλα από την άλλη μεριά. Δείτε επίσης ότι όλα τα φύλλα είναι τελείως ανακατεμένα με έναν μοναδικό τρόπο. Κλείστε τα. Θα δημιουργήσουμε λίγο ακόμα χάος
ξεκινώντας πάλι από τα αριστερά σας προς τα δεξιά, τοποθετήστε ένα-ένα τα φύλλα με τη σειρά, δημιουργώντας πάλι τετράδες. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Συνεχίζουμε στο ίδιο μοτίβο. 2, 3, 4, 1. Μέχρι να ολοκληρωθούν τα φύλλα. Όπως βλέπετε, επιστρέψαμε στην αρχική γνώριμη εικόνα, μόνο που τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά, μπερδεμένα. Για τελευταία φορά, πάρτε τη στήλη που βρίσκεται στα αριστερά σας, αναποδογυρίστε την και αφήστε τη πάνω στη δεύτερη. Πάρτε ολόκληρη τη δεύτερη στα χέρια σας, γυρίστε τη πάνω στην τρίτη και φυσικά η τρίτη, αφού γυρίσει, πάει πάνω στην τέταρτη. Και τέλος, αφού του περιστρέψουμε όλη την τράπουλα, καλύψτε την ανάμεσα στα χέρια σας και περιμένετε. Ας κάνουμε μία μικρή ανακεφαλαίωση. Διαλέξτε 4 τραπουλόχαρτα. Στη συνέχεια, αφού τοποθετήσατε ανάποδα μερικά επιπλέον φύλλα, ακολουθήστε μία διαδικασία η οποία προκάλεσε ένα πραγματικό χάος πιθανοτήτων. Κόψατε, ανακατέψατε, αναποδογυρίσατε, χαρτιά, ξαναανακατέψατε, ξανακόψατε και όλα αυτά κάνοντας τις δικές σας επιλογές. Είπαμε λοιπόν ότι η πρώτη επιλεγμένη τετράδα αντιπροσωπεύει ένα όνειρο, μία προσωπική επιθυμία σας. Τα επιπλέον φύλλα συμβολίζουν τους παραπλανητικούς παράγοντες. Κοινωνικές πιέσεις, τοξικές σχέσεις, απεσιοδοξία, ματαιοδοξία και γενικότερα όλα αυτά που μας απομακρύνουν από τους ουσιαστικούς στόχους, ανακατεύοντας, μπερδεύοντας και παραμορφώνοντας τελικά τα όνειρά μας. Σίγουρα η ζωή μοιράζει διαφορετικά χαρτιά στον καθένα, αλλά σίγουρα μας δίνει και την επιλογή να κάνουμε ό,τι θέλουμε με αυτά. Εμείς οι ίδιοι διαλέγουμε πώς και πού θα κόψουμε, πώς θα ανακατέψουμε, ποια φύλλα θα αγνοήσουμε και ποια θα προσέξουμε. Είμαστε αρχιτέκτονες του προσωπικού μας χάους. Και όταν αυτό ξεφεύγει από τον έλεγχό μας, καταλήγουμε μπερδεμένοι και απογοητευμένοι. Δεν χρειάζεται όμως. Τίποτα δεν συμβαίνει για να μας βλάψει. Κάθε συναίσθημα, κάθε πόνος είναι αποτέλεσμα ενός φυσικού πραγματισμού που μας ενημερώνει για την κατάστασή μας. Μας ενημερώνει για όλα αυτά που πρέπει να διορθώσουμε. Έτσι λοιπόν, μια τέτοια κατάσταση μας δίνει την ευκαιρία να θυμηθούμε ποιοι είμαστε πραγματικά. Να προσανατολιστούμε και πάλι σε αυτά που αγαπάμε, στα αληθινά μας όνειρα. Είναι στο χέρι μας. Ανοίξτε και δείτε. Θα ήθελα να σας αφήσω με μία τελευταία σκέψη. Συχνά αντιλαμβανόμαστε την έννοια της επανεκκίνησης ως μία αυτονόητη συνέχεια ενός σημείου που διακόπηκε. Στην πραγματικότητα όμως, όπως συμβαίνει και με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές ή τα smartphones, η επανεκκίνηση είναι μία απαραίτητη διαδικασία για την επίλυση σφαλμάτων. Εάν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε επανεκκίνηση στον κόσμο, πρέπει να κάνουμε μία βαθιά επανεκτίμηση. Και ο μόνος τρόπος είναι η επανεκτίμηση στον εαυτό μας. Να ανακαλύψουμε και να διδαχτούμε την ιστορία. Να δώσουμε χώρο και χρόνο στη σκέψη να καλλιεργήσει την αντίληψη μέσα από τη γνώση και το μυστήριο. Να επανεκτιμήσουμε όλα αυτά που έχουν πραγματική αξία. Όλα αυτά που δίνουν νόημα και μαγεία στη ζωή μας. Σας ευχαριστώ.